Ύστερα πήγε ο Ιησούς σε μια πόλη που λεγόταν Ναΐν. Μαζί του ήταν αρκετοί μαθητές του και πολύ πλήθος. Την ώρα που πλησίαζαν την πόλη, την πύλη της πόλης, έβγαζαν ένα νεκρό, το μονάκριβο ιό μιας μάνας, που μάλιστα ήταν χήρα. Κόσμος πολύς από την πόλη τη συνόδευε. Όταν είδε τη χήρα ο Κύριος, της πλαχνίστηκε και της είπε «Μην κλαις». Έπειτα προχώρησε, ακούμπησε τη σωρό και αφού στο μεταξύ αυτοί που βαστούσαν το φέρετρο σταμάτησαν, είπε «Νεαρέ, σε διατάζω να σηκωθείς». Ο νεκρός ανακάθισε και άρχισε να μιλάει. Ο Ιησούς τότε τον παρέδωσε στη μητέρα του. Όλους τους κυρίεψε δέος και δόξασαν τον Θεό. Μεγάλος προφήτης, έλεγαν, εμφανίστηκε ανάμεσά μας. Και ο Θεός ήρθε να σώσει το λαό του. Έτσι διαδόθηκε αυτή η φήμη για τον Ιησού σε ολόκληρη την Ιουδαία και τα περίχωρα. Αυτός είναι ο λόγος του Θεού για εμάς σήμερα. Μπορούμε να καθίσουμε. Τα σημαντικότερα λόγια που θα ακούσουμε σήμερα το πρωί είναι αυτά και προσπαθούμε να τα εξηγήσουμε, όπως κάνουμε πάντα. Ξεκινήσω ρωτώντας το εξής. Έχουν υπάρξει στιγμές που ένιωθες πως οι ημέρες σου μόνο ήμερες δεν ήταν. Ήμερες, έτσι, ήρεμες, κατευνασμένες, ωραία. Μπορείς να θυμηθείς βραδιές που έμεινες άγρυπνος ή άγρυπνη, πολεμώντας σαν να πολεμάς το σκοτάδι και τα άγρια θηρία στο μυαλό σου. Πρωινά, θυμάσαι πρωινά, που ξυπνάς και δεν θέλεις να ανοίξεις τα μάτια σου, γιατί ξέρεις ότι με το που τα ανοίξεις θα έρθει ένα τσουνάμι από σκέψεις και θα συναντηθείς με τις σκέψεις σου και θα πρέπει να παλέψεις με αυτές. Προσέξτε, υπάρχει ένα κείμενο από μια συλλογή ιστοριών, η συλλογή λέγεται «Έλα στη θέση μου» και υπάρχει ένα κείμενο το οποίο διάβασα και λέει αυτό ακριβώς. Και γράφει η συγγραφέας τα εξής, τα βάζω εδώ στην οθόνη να τα δούμε. Ένα κομμάτι από το κείμενο. Ακούστε τι λέει. «Σήμερα το πρωί σηκώθηκα για μία ακόμη φορά με τις σκέψεις μου αυτές τις σκόρπιες. Κάθισα στον καναπέ και άρχισα να σκέφτομαι τίτλο. Γιατί πάντα ο τίτλος δίνει ένα αλφα κύρος. Ημερολόγιο μήπως, μπα. Εμένα αυτή η λέξη από μικρή δεν με οδηγούσε στη λέξη ημέρα, αλλά στη λέξη ήμερος. Και όχι, με τίποτα σκέφτηκα. Οι μέρες που ζούμε μόνο ήμερες δεν είναι. Άγριες είναι οι μέρες που ζούμε και δεν ξέρω αν θα νικήσουμε τελικά το σκοτάδι και τα θηρία. Ένα κείμενο που γράφει συγγραφέας για την πάλη, την εσωτερική. Στο νου που ξεκινάει αλλά επηρεάζει όλη τη ζωή. Άγριες είναι οι μέρες που ζούμε και αυτό ισχύει. Ζούμε άγριες μέρες. Παγκόσμια, τοπικά αλλά και προσωπικά. Γίνονται δύσκολα πράγματα. Ο κόσμος είναι γεμάτος με σκοτάδι και άγρια θηρία, αν μου επιτραπεί να πω. Ισχύει. Ο πόνος, ο θάνατος, η θλίψη, η δυσκολία, η πίεση, το άγχος είναι αναπόφευκτα κομμάτια της ζωής μας. Ένα απόγευμα να ανοίξεις τα νέα στην τηλεόραση, να δεις τον υπολογιστή, θα σε πιάσει ψυχοπλάκωμα. Αν σκεφτείς τις πιέσεις, τις δυσκολίες, για κάποιους από εμάς είναι λογαριασμοί. Σκέφτεσαι, ωραία φίλε, τα φασόλια δεν βγαίνουν. Παίρνω 8 φασόλια, πρέπει να δώσω τα 6, πώς θα ζήσω. Άλλοι μπορεί να σκεφτούν, παλεύω με τη μοναξιά, είμαι μόνος μου, δεν ξέρω τι να κάνω. Άλλοι από εμάς βλέπουμε το μέλλον αβέβαιο, βλέπουμε το παρελθόν ακόμα πιο γεμάτο με πόνο. Πολεμάμε σκοτάδι και θηρία σε ένα βαθμό όλοι μας. Και αν δεν πολεμάς, δόξα στον Κύριο, αλλά η αλήθεια είναι ζούμε σε ένα περισμένο κόσμο και αργά ή γρήγορα θα ξανάρθουν αυτά τα θηρία και θα πρέπει να τα πολεμήσουμε. Και είμαι σίγουρος ότι σε εκείνες τις στιγμές μια σκέψη μπαίνει στο μυαλό μας και μπορεί να ρωτήσουμε ή να ρωτάμε ήδη. Υπάρχει τελικά ελπίδα για τον κόσμο μας? Υπάρχει ελπίδα για τους αδύναμους που πονάνε? Υπάρχει ελπίδα για εσένα και για μένα που δυσκολευόμαστε? Η συγγραφέας που διαβάσαμε πριν λίγο φτάνει στο συμπέρασμα με ένα ρητορικό τρόπο, λέει, δεν νομίζω ότι θα τα καταφέρουμε. Φτάνει στο συμπέρασμα ότι τελικά μάλλον δεν θα νικήσουμε τα θηρία και το σκοτάδι του κόσμου.
Αλλά προσέξτε, η βίβλος, μέσα από την περικοπή μας ιδιαίτερα, αλλά και όλη η βίβλος, λέει ακριβώς το αντίθετο. Έχει φτάνει σε ένα άλλο συμπέρασμα. Και αυτό που θέλω να δούμε σήμερα το πρωί από την περικοπή μας είναι το εξής. Ότι ο Θεός σε καλεί σήμερα το πρωί και θέλει να σε ενθαρρύνει να μην απελπίζεσαι. Σε καλεί να μην απελπίζεσαι. Γιατί σου λέει τρία πράγματα μέσα στην περικοπή. Μέσα σε 6 εδάφια σου λέει η θλίψη σου δεν περνάει απαρατήρητα. Δεύτερον, η θλίψη σου βρίσκει ανταπόκριση. Όχι απλά την βλέπει κάποιος, αλλά κάτι κάνει κάποιος, ο Χριστός. Και τρίτον, η θλίψη σου γίνεται ένα εργαλείο για τη δόξα του Θεού. Η θλίψη σου δηλαδή έχει σκοπό. Δεν περνάει απαρατηρήτη, κάποιος κάνει κάτι γι' αυτό και έχει ένα σκοπό στο τέλος για αυτήν. Πάμε να τα δούμε από την αρχή γρήγορα. Λίγες ώρες, αν στραφούμε στην περικοπή μας, λίγες ώρες μόνο πριν διαδραματιστεί αυτή η ιστορία, αν πάμε στο προηγούμενο κεφάλαιο του κατά Λουκά Ευαγγελίου, κεφάλαιο 6, θα δούμε ότι ο Χριστός έχει κηρύξει μια ομιλία. Μια ομιλία που είναι παρόμοια με αυτήν που διαβάζουμε στο Ματθαίο 5, που λέγεται η επί του όρους ομιλία. Θυμάστε την επί του όρους ομιλία? Μακάρι οι πενθούντες, μακάρι ο ένας, ο άλλος, ο παράλληλος, μακάρι όλοι αυτοί θα δουν τη Βασιλεία του Θεού. Μακάρι, μακαρισμοί. Μετά λέει να ζείτε έτσι. Έχετε ακούσει αυτό, αλλά εγώ σας λέω αυτό. Μια παρόμοια ομιλία λοιπόν κάνει ο Χριστός, ένα παρόμοιο κήρυγμα, και στο κεφάλαιο 6. Αυτή τη φορά όμως τη γνωρίζουμε βιβλικά, τη γνωρίζουμε ως την επί του παιδινού, γιατί την έκανε σε ένα παιδινό μέρος, η επί του παιδινού ομιλία. Εκεί πέρα πάλι, όπως την επί του όρους ομιλία, ο Χριστός μιλάει για τη Βασιλεία του Θεού. Λέει ότι η Βασιλεία του Θεού έχει έρθει. Έδωσε μακαρισμούς πάλι. Έδειξε έμπρακτα τον ερχομό της Βασιλείας του Θεού μέσω των θαυμάτων που πραγματοποιούσε. Γι' αυτό είναι σημαντικό να το έχετε στο μυαλό σας, γιατί ο Ευαγγελιστής Λουκάς στην περικοπή μας, προσέξτε τι λέει. Λέει ότι ύστερα πήγε ο Ιησούς μετά από όλα αυτά, έκανε ένα θαύμα ακόμα και μετά πηγαίνει σε μια πόλη που λεγόταν Ναΐν και μαζί του ήταν αρκετοί μαθητές του και πολύ πλήθος. Ένα πλήθος γενικά, μάλλον γεμάτο χαρά και εφορία. Φαντάσου τώρα να είσαι μπροστά σε αυτόν που θεωρείς μάλλον οι προφητείες γράφτηκαν για αυτόν, ο Μεσσίας. Να βλέπεις έναν άνθρωπο να μιλάει για νέα βασιλεία, για ελευθερία. Να μιλάει και να κάνει θαύματα, να θεραπεύει ανθρώπους, να γιατρεύει αρρώστιες, να κηρύττει την εξουσία. Και λες, εδώ είμαστε. Φαντάσου, αν είσαι σε αυτό το πλήθος, λογικά του φέρνεις αρρώστους να θεραπεύσει. Έχεις ερωτήσεις για αυτόν, πότε, τι και πώς. Ένα πλήθος μεγάλο. Ένα τέτοιο πλήθος ακολουθεί τον Χριστό. Και ο Λουκάς λέει, ο Χριστός μαζί με ένα μεγάλο πλήθος. Από την άλλη πλευρά, διαβάζουμε για ένα άλλο πλήθος. Αυτό της κηδείας. Υπάρχει το πλήθος του Χριστού και μετά διαβάζουμε ότι υπάρχει ο μενάκριβος ιός μιας μάνας, που μάλιστα ήταν χήρα, και κόσμος πολλής από την πόλη τη συνόδευε. Ένα άλλο πλήθος. Όλη η πόλη έχει βγει να ακολουθήσει αυτή την κηδεία. Ένα πλήθος με βαρύ κλίμα, αντίθετο από αυτό του Χριστού λογικά. Ένας κόσμος που είτε κάθεται και περπατάει ήσυχα μαζί με τον νεκρό, πολλοί κλαίγανε δυνατά, μυρολογούσαν, αυτή ήταν η κουλτούρα, ακόμα σε κάποια χωριά το έχουμε, και βλέπεις και τη μητέρα, κάπου εκεί πέρα υπάρχει μια μητέρα, η χήρα που δίπλα της είναι ο νεκρός της ιός, η γυναίκα που βλέπει τα σπλάχνα της να κοίτονται νεκρά. Κρατήστε το αυτό. Αυτή η γυναίκα βλέπει τα σπλάχνα της να κοίτονται νεκρά. Και έχεις αυτά τα δύο πλήθη που συναντιούνται. Τι αντίθεση ανάμεσα σε αυτά τα δύο πλήθη. Στο πλήθος με τον Χριστό και το πλήθος που ακολουθεί την κηδεία. Δύο μεγάλα πλήθη που συναντιούνται ακριβώς έξω από την πόλη. Γιατί όμως, Εμμανουήλ, ξοδεύεις τόσο χρόνο να μας πεις για δύο πλήθη? Προσέξτε,
τι σημασία έχει αυτή η λεπτομέρεια για την οποία από 6 εδάφια που είναι η ιστορία μας, ο Ευαγγελιστής Λουκάς, ο συγγραφέας, ξοδεύει το 1/3. Ξοδεύει 2 εδάφια για να μας πει υπάρχουν 2 μεγάλα πλήθη. Για να ξοδεύει τόσο χρόνο θα περίμενες ότι θα έλεγε εντάξει, ακολουθούσαν τόσο πολύ, αλλά αυτό. Γιατί ξοδεύει τόσο χρόνο, προσέξτε. Το 1/3 της ιστορίας είναι αυτή η λεπτομέρεια. Γιατί θέλει να μας δείξει κάτι. Θέλει να μας δείξει εδώ πέρα ότι ο Χριστός, ενώ έχει ένα μεγάλο πλήθος να τον ακολουθεί, θα μπορούσε να αλλάξει δρόμο. Θα μπορούσε να σταματήσει βλέποντας το πλήθος να έρχεται και να περιμένει να φύγουν οι άλλοι για να συνεχίσει προς την πόλη. Θα μπορούσε να αλλάξει εντελώς δρόμο. Ανταυτού, ο Χριστός συνεχίζει μαζί με το πλήθος του, τα 2 πλήθη συναντιούνται και μέσα σε αυτό το μεγάλο πλήθος κόσμου ο Χριστός βλέπει τη γυναίκα. Ο Χριστός βλέπει τη γυναίκα που πενθεί. Σταματάει και πηγαίνει προς αυτήν. Θεολογική αλήθεια εδώ πέρα. Ότι η θλίψη αυτής της γυναίκας και κάθε ανθρώπου που πονάει δεν περνάει απαρατήρητη από τα μάτια του Χριστού. Δεν παίζει ρόλο να είσαι σε ένα μεγάλο πλήθος. Ιδίως στην προκειμένη. Δεν παίζει ρόλο. Ο Χριστός βλέπει. Μια ενδιαφέρουσα λεπτομέρεια εδώ πέρα είναι ότι πουθενά ο Ευαγγελιστής Λουκάς δεν μας λέει το όνομα αυτής της γυναίκας. Δεν μας λέει πώς τη λέγανε, από πού είναι, υποθέτουμε ότι είναι από το χωριό εκεί πέρα από την πόλη. Δεν ξέρουμε τίποτα, από πού κατάγεται, ούτε καν τι θέση έχει μέσα στην κοινωνία. Η γυναίκα αυτή είναι ανώνυμη. Και αυτήν την ανώνυμη γυναίκα, τον ανώνυμο άνθρωπο, μέσα σε ένα τεράστιο πλήθος, ο Χριστός τη βλέπει. Τι μαθαίνουμε εδώ πέρα λοιπόν? Θεολογική αλήθεια. Ότι ο Χριστός βλέπει τον ανώνυμο. Βλέπει τον ξεχασμένο, βλέπει αυτόν που είναι μόνος του μέσα στο πλήθος ακόμα και κάνει κάτι γι' αυτό. Τι έχει αυτό να κάνει μαζί σου σήμερα το πρωί? Μπορεί να σκέφτεσαι ή να έχεις σκεφτεί ή να σκεφτείς στο μέλλον ότι είσαι παντελώς μόνος ή μόνος σου. Μπορεί να σκεφτείς και να νομίζεις ότι κανένας δεν ενδιαφέρεται για τον πόνο σου. Ότι να αναρωτιέσαι αν πραγματικά υπάρχει κανείς που σε βλέπει και σε καταλαβαίνει. Πρόσεξε, μην απελπίζεσαι, γιατί η θλίψη σου, η μοναξιά σου, ο πόνος σου δεν περνάνε απαρατήρητα. Ο Χριστός δεν προσπερνάει τον πόνο σου, αλλά σταματάει, σε βλέπει μέσα στα 8 δισεκατομμύρια ανθρώπων, βλέπει εσένα και την περνάς. Και ανταποκρίνεται, κάτι κάνει γι' αυτό, ενδιαφέρεται για σένα. Και το κάνει με τον ίδιο τρόπο που ενδιαφέρθηκε και για τον πόνο αυτής της μητέρας. Αυτό το πρωί, φίλοι μου, ο Χριστός σε καλεί να το πιστέψεις. Να πιστέψεις ότι ακόμα και μέσα στη δικιά σου μοναξιά και θλίψη, Εκείνος σε βλέπει και σε πλησιάζει με συμπόνια. Δεν είσαι ανώνυμος στα μάτια Του. Είσαι ένα πρόσωπο πολύτιμο και Εκείνος στέκεται δίπλα σου. Έρχεται και σε προσεγγίζει. Σε βλέπει. Ας πάμε στα επόμενα εδάφια όμως. Ποια είναι η ανταπόκριση του Χριστού? Την ώρα διαβάζουμε που πλησίαζαν την πύλη της πόλης, έβγαζαν ένα νεκρό, το μονάκριβο ιό μιας μάνας που μάλιστα ήταν χήρα. Κόσμος πολλής από την πόλη τη συνόδευε και όταν είδε τη χήρα ο Χριστός, ο Κύριος, της πλαχνίστηκε και της είπε μην κλαις. Κεντρικό πρόσωπο όλης της ιστορίας δεν είναι ο ιός. Νομίζεις ότι ο ιός είναι το κεντρικό πρόσωπο γιατί ο Χριστός πηγαίνει και τον ανασταίνει. Τέτοιο θαύμα αυτός είναι. Κεντρικό πρόσωπο της ιστορίας είναι φυσικά ο Χριστός, αλλά είναι και η μητέρα. Η ιστορία ξεκινάει με τον πόνο και τη δυσκολία αυτής της μάνας και θα δούμε ότι καταλήγει πάλι με τη μητέρα. Αλλά αυτή η μητέρα είναι μια τραγική φιγούρα, σωστά? Τραγική φιγούρα. Ακούστε τι λέει. Είναι χήρα, διαβάζουμε. Το μονάκριβο ιό μιας μάνας που μάλιστα ήταν χήρα. Τι σημαίνει χήρα? Έχει χάσει τον άντρα της, τον σύζυγό της. Και τώρα και το μονάκριβο παιδί της, ο γιος της είναι νεκρός. Σκέψου το. Και επειδή τους τάβανε γρήγορα, λογικά το παιδί της μόλις είχε πεθάνει πριν κάποιες ώρες, μία μέρα το πολύ. Σκέψου.
αυτή η γυναίκα που ήταν χήρα, μέσα σε μόλις λίγες ώρες, έχει χάσει τα πάντα. Έχει χάσει και το γιο της. Σε μια εποχή που οι χήρες και τα ορφανά ήταν οι τελευταίοι της κοινωνίας, η γυναίκα αυτή ήταν παντελώς μόνη της εκεί πέρα. Αυτό είναι, φανταστείτε το. Μόλις έχει χάσει την οικονομική της και κοινωνική της υπόσταση και ασφάλεια. Είναι παντελώς μόνη της μες στην κοινωνία. Φαντάσου την απελπισία της. Μέσα στο σοκ μπορεί να μην σκέφτεται πολλά, αλλά μπορεί να σκέφτεται πώς θα τα βγάλω πέρα. Χωρίς τον γιο μου ή τον άντρα μου δεν ξέρω τι να κάνω. Πώς θα μπορέσω να επιβιώσω σε μια ανδροκρατούμενη κοινωνία, σε μια κοινωνία που οι γυναίκες, οι χήρες ήταν δεύτερες, τρίτες. Και το ξέρουμε γιατί ο Χριστός σε όλα τα Ευαγγέλια διαβάζουμε ξανά και ξανά να μιλάει, και μετά τις επιστολές, να μιλάει για τις χήρες. Να τις υποστηρίζουμε. Οπότε αυτή η γυναίκα είναι μόνη της. Φαντάσου τη θέση της και φαντάσου τον εαυτό σου σε αυτή τη θέση. Την απελπισία. Αλλά εδώ πέρα είναι το ωραίο. Ότι ο Χριστός, διαβάζουμε, την βλέπει και τη σπλαχνίζεται. Και πρόσεξε, η λέξη την σπλαχνίζεται, διαβάζουμε και στην περικοπή, δεν είναι μια τυχαία λέξη που χρησιμοποιεί ο Λουκάς. Είναι μια λέξη που δεν τη συναντάμε συχνά μέσα σε όλη την Καινή Διαθήκη. Αντιθέτως, οι φορές που χρησιμοποιείται είναι μετρημένες. Και είναι απίστευτα σημαντική λεπτομέρεια, θέλω να την κρατήσεις. Γιατί θέλει να μας δείξει κάτι ο Λουκάς. Πρώτον, το πλήθος, ωραία. Και ο Χριστός βλέπει αυτή που πονάει στο πλήθος. Δεύτερον, θέλει να μας δείξει ο συγγραφέας ότι ο πόνος με τον οποίο υποφέρει η χήρα, βλέποντας τα σπλάχνα της να κοίτονται νεκρά, είναι ο ίδιος πόνος που νιώθει ο Χριστός όταν τη βλέπει. Ο Χριστός δηλαδή νιώθει τον πόνο αυτού που υποφέρει. Όχι απλά, ναι, σε καταλαβαίνω, το νιώθει. Σπλαχνίζεται. Νιώθει από βαθιά μέσα του τον ίδιο πόνο που αυτή νιώθει βλέποντας το γιο της, το μονάκριβο να έχει πεθάνει. Ταυτίζεται ο Χριστός μας με τον πονεμένο. Τη σπλαχνίστηκε. Αλλά όχι μόνο τη σπλαχνίστηκε, κάτι της λέει. Της λέει μη κλαις. Να μου πεις εδώ πέρα πώς γίνεται ο Ιησούς σε μια κηδεία να πηγαίνει, μια γυναίκα να τα έχει χάσει όλα και να της λέει μην κλαις. Βγάζει νόημα? Δεν βγάζει νόημα. Πώς γίνεται ο Ιησούς εσένα όταν πονάς να έρχεται και να σου λέει μην κλαις? Μην κλαις. Είναι σαν να λέω εγώ στη γυναίκα μου όταν τσακωνόμαστε, ηρέμησε. Κάνει ακριβώς το αντίθετο. Τι ηρέμησε ρε φίλε? Τι μην κλαις? Στην κηδεία. Προσέξτε. Για να το λέει ο Χριστός, κάτι θέλει. Σωστά. Είναι σημαντικό να δούμε το πλαίσιο της ιστορίας. Είναι πολύ σημαντικό. Γιατί δεν της λέει ούτε μην πονάς, ούτε μην θλίβεσαι, αλλά στην πραγματικότητα το μην κλαις κρύβει κάτι άλλο. Της λέει πρακτικά μην χάνεις την ελπίδα σου. Μην απελπίζεσαι γιατί εγώ είμαι εδώ. Να μου πεις, Εμμανουήλ, πώς καταλαβαίνεις ότι ο Χριστός στο μην κλαις εννοεί μην απελπίζεσαι? Θα σας πω γιατί. Χαίρομαι που ρωτήσατε. Αν πάτε ένα κεφάλαιο πιο πριν, αναφέραμε την επί του παιδινού ομιλία. Αν πάτε στο 6ο κεφάλαιο, εδώ πέρα είναι η γραφή απίστευτη. Ο Χριστός μόλις λίγες ώρες πριν κάνει αυτή την πράξη και τις πει μη κλαις, έχει κηρύξει κάτι. Λίγα εδάφια πιο πριν, στο κεφάλαιο 6:21, ο Χριστός λέει μακάρι εσείς που κλαίτε τώρα γιατί κάποια μέρα θα χαρείτε. Δεν μπήκαν τα εδάφια, μπήκε. Προσέξτε. Στον κατά Ματθαίο Ευαγγέλιο λέει μακάρι πενθούντες. Ο Λουκάς εδώ πέρα γράφει τα λόγια του Χριστού που λέει μακάρι εσείς που κλαίτε, όχι που πενθείτε. Και λίγες ώρες μετά ο Χριστός βλέπει αυτή που πενθεί και της λέει μην κλαις. Πρακτικά ξέρετε τι της λέει αδέρφια μου? Πρακτικά της δίνει έχει δώσει ήδη την υπόσχεση, απίστευτη υπόσχεση. Αλλά εδώ πέρα έρχεται στη μητέρα και της λέει μην κλαις γιατί η μέρα έφτασε. Η μέρα της χαράς ήρθε. Ο Χριστός είναι εδώ. Εγώ είμαι εδώ, της λέει. Ο Χριστός πρακτικά λέει στη μητέρα μην κλαις γιατί είμαι μαζί σου. Προσέξτε.
Ρώτα τον εαυτό σου. Ποια ήταν η τελευταία φορά που ένιωσες παντελώς μόνος ή μόνη σου? Που η αβεβαιότητα ήταν παραλυτική, που λες δεν ξέρω, δεν έχω ιδέα, δεν θέλω, δεν ξέρω πώς θα πάμε μπροστά. Η βίβλος εδώ πέρα σου μιλάει. Σήμερα το πρωί σου λέει ότι ο Χριστός όχι απλά σε βλέπει, σε σπλαχνίζεται. Και όχι μόνο απλά σε σπλαχνίζεται, δηλαδή νιώθει τον πόνο που νιώθεις, αλλά δεν μένει άπραγος. Φέρνει την απάντηση, τον ίδιο. Μην κλαίτε. Μακάρι εσείς που κλαίτε, γιατί μία μέρα θα χαρείτε. Και έρχεται στη μητέρα και της λες μην κλαις. Ήρθε η ώρα. Είμαι εδώ. Ο Χριστός σε βλέπει που πονάς, σε σπλαχνίζεται και σου υπόσχεται ότι αυτό που ζεις δεν είναι το τέλος. Και αυτή είναι και η υπόσχεση. Εσείς που κλαίτε γιατί μία μέρα θα χαρείτε. Φίλοι μου, η μέρα έχει φτάσει. Δεν περιμένουμε κάτι στο μέλλον. Ο Χριστός έχει ήδη έρθει. Ο Χριστός στέκεται σήμερα το πρωί μπροστά σου. Βλέπει τη θλίψη σου, βλέπει τον πόνο σου και σε καλεί να σηκώσεις τα μάτια σου σε εκείνον που σε σπλαχνίζεται. Μην μένεις στην απόγνωση. Πλησίασε αυτόν που σε σπλαχνίζεται βαθιά και σήμερα σου λέει μην κλαις γιατί εγώ είμαι εδώ. Ήρθα. Μην ψάχνεις αλλού. Είμαι εδώ, στον πόνο σου. Ας δούμε όμως και τα τελευταία εδάφια. Εδάφια 14 με 15 βλέπουμε τον Χριστό να πλησιάζει τον νεκρό, να κουμπάει τη σωρό και να λέει νεαρέ, σε διατάζω να σηκωθείς. Και βλέπουμε τον νεαρό, ο νεκρός ανακάθεται λέει, αρχίζει να μιλάει και ο Χριστός το παραδίδει πίσω στη μητέρα του. Προσέξτε, θαύμα, τεράστιο, Ανάσταση νεκρού. Ο Ευαγγελιστής δεν μένει τόσο πολύ στην Ανάσταση. Πέρα από αυτό το θαύμα, η εικόνα αυτή μας αποκαλύπτει κάτι βαθύτερο. Και αυτό είναι το σημαντικότερο μέρος των σκέψεων σήμερα. Και θέλω να το κρατήσετε. Υπάρχει κάτι βαθύτερο εδώ πέρα. Είναι η στιγμή που δύο μονάκριβοι ιοί συναντιούνται. Αυτή η στιγμή είναι σημαντική γιατί έχεις τον έναν μονάκριβο ιό, τον γιο της χήρας που κοίταται νεκρός και οδεύει προς την ταφή, αλλά έχεις από την άλλη το μονάκριβο ιό του Θεού, ο οποίος είναι ζωντανός, αλλά οδεύει προς το δικό του θάνατο αργά ή γρήγορα. Είναι ο Χριστός που ακουμπάει το φέρετρο γιατί γνωρίζει ότι σύντομα θα βρίσκεται εκείνος σε αυτή τη θέση. Εκείνος θα πάρει τη θέση του νεκρού. Ο Χριστός είναι αυτός ο μονάκριβος Υιός του Θεού που θα δώσει τη ζωή του για όλους εμάς για να αναστηθούμε όχι απλά λίγα χρόνια σαν αυτό το νέο, αλλά αιώνια. Εμείς είμαστε οι μονάκριβοι Υιοί της χήρας, σε εισαγωγικά, αυτοί οι οποίοι είμαστε νεκροί στο νεκροκρέβατο. Η Γραφή λέει ότι είμαστε νεκροί στην αμαρτία μας. Και ο Χριστός έρχεται και ακουμπάει αυτό το φέρετρο και σε ανασταίνει. Αδέλφια μου, αυτό είναι το Ευαγγέλιο. Ότι ο Υιός του Θεού παίρνει τη θέση σου μέσα στο φέρετρο της αμαρτίας για να σου δώσει την υπόσχεση της Ανάστασης. Σου λέει ότι ο θάνατος δεν έχει τον τελευταίο λόγο. Μακάρι εσείς που κλαίτε, γιατί μια μέρα θα χαρείτε. Η ώρα της χαράς έφτασε. Ο Χριστός πήρε τη θέση του καθενός μας στο θάνατο. Και εδώ όμως αναδύεται και μια ερώτηση ακόμα. Εσύ σε ποιο από τα δύο πλήθη ανήκεις? Σε αυτό που πηγαίνει χωρίς ελπίδα προς το νεκροταφείο ή σε αυτό που ακολουθεί τον Χριστό προς την αιώνια βασιλεία του? Αν μέσα σου σήμερα βρίσκεται θλίψη, αν έχεις χάσει την ελπίδα σου, ο Λόγος του Θεού σε καλεί να την ξαναβρεις στο πρόσωπο του Χριστού. Γιατί ο Χριστός όχι μόνο σε βλέπει, σε σπλαχνίζεται, αλλά ακόμη περισσότερο θέλει να χρησιμοποιήσει το πόνο σου για κάτι μεγαλύτερο από σένα. Η θλίψη σου δεν πάει χαμένη. Η θλίψη σου μπορεί να γίνει εργαλείο για τη δόξα του Θεού και φάρος ελπίδας για άλλους γύρω σου. Αυτό διαβάζουμε και στα τελευταία εδάφια. Συγχωρέστε με, δεν αλλάζουν τα slide. Αλλά ο Χριστός σου λέει, μπορώ να χρησιμοποιήσω τον πόνο σου. Άλλο είναι. Όταν στηρίζεις την ελπίδα σου στο Χριστό, πιο πίσω βέβαια, just go a couple.
Δεν πειράζει. Όταν στηρίζεις την ελπίδα στο Χριστό, αυτό θα αλλάξει τον τρόπο που σκέφτεσαι, που μιλάς, το πώς εργάζεσαι, το πώς ζεις. Δεν σημαίνει ότι θα ζήσουμε χωρίς πόνο. Δεν σημαίνει ότι ο φυσικός θάνατος δεν θα επέλθει κάποια στιγμή σε όλους μας. Δεν σημαίνει ότι τα πάντα θα είναι ρόδινα. Δεν σημαίνει ότι δεν θα κλάψουμε. Αντιθέτως. Αυτό που σημαίνει είναι ότι ζούμε με ελπίδα. Γιατί αυτός που θα σβήσει κάθε δάκρυ από το πρόσωπό μας έχει έρθει ήδη. Έχει έρθει ήδη και έχει πάρει τη θέση μας. Δεν σημαίνει ότι ζούμε χωρίς πόνο. Αλλά η ελπίδα μας μπορεί να γίνει μαρτυρία. Οι γύρω μας βλέπουν. Λέει στα τελευταία εδάφια της περικοπής ότι μόλις τα είδαν όλα αυτά, όλοι βγήκαν και δόξασαν και είπαν «Να, ο εκλεκτός του Θεού, ο απεσταλμένος». Αδελφοί μου, φίλοι μου, αγαπητοί μου, μέσα από τη δική σου πορεία μπορούν οι άλλοι να γνωρίσουν αυτό το μοναδικό Υιό του Θεού που φέρνει μέσα και στη σκοτεινότερη θλίψη ελπίδα και νέα ζωή. Αγαπητοί μου, καθώς κλείνουμε, όσο σκοτεινές και αν είναι οι μέρες σου, όσο και αν μοιάζει να χάνεται κάθε ελπίδα γύρω σου, σήμερα ο Χριστός έχει ένα μήνυμα για σένα. Και κράτα το, γιατί κάποια στιγμή θα στο θυμίσει το Ευαγγέλιο. Στο θυμίσει το Άγιο Πνεύμα. Δεν είσαι ποτέ μόνος σου στη θλίψη. Η ελπίδα δεν γεννιέται όταν όλα πάνε καλά. Η ελπίδα θα γεννηθεί όταν ο Χριστός σε συναντάει μέσα στον πόνο σου. Και το έχει κάνει ήδη. Όπως τότε, σε εκείνη την πόλη, βλέπει τη μητέρα, νιώθει τον πόνο της, την αγγίζει τον νεκρό, ανασταίνει τον ιό της. Έτσι και σήμερα σου λέει, μην απελπίζεσαι, μην κλαις, γιατί η μέρα της χαράς έρχεται. Ο πόνος σου δεν είναι μάταιος. Η ιστορία σου δεν τελειώνει εδώ. Γιατί ναι, οι μέρες που ζούμε είναι άγριες, δεν είναι οι μέρες. Αλλά η βίβλος μας λέει κάτι που η λογική μας ποτέ δεν μπορεί να συλλάβει. Ότι το σκοτάδι και τα θηρία, αν και τα βλέπουμε γύρω μας, έχουν ήδη νικηθεί. Ο Χριστός τα έχει ήδη νικήσει στο σταυρό και στον τάφο του. Και η Ανάστασή του είναι η απόλυτη νίκη απέναντι σε κάθε σκοτάδι και σε κάθε θηρίο. Και το φως της Αναστάσεως μπορεί να λάμψει στη δική σου ζωή τώρα. Οπότε μην απελπίζεσαι. Η θλίψη σου δεν περνάει παρατήρητη. Βρίσκεται απόκριση στο πρόσωπο του Χριστού και μπορεί να γίνει εργαλείο για τη δόξα του μέσα σου και γύρω σου. Αδέλφια μου, ο Χριστός είναι εδώ. Ο Χριστός έχει τον τελευταίο λόγο. Σε βλέπει και τα αποκρίνει. Αυτός να ευλογεί το λόγο του. Θεέ μας ουράνιε, σε ευχαριστούμε που δεν είμαστε μόνοι μας. Σε ευχαριστούμε γιατί ό,τι και να περνάμε, αυτό δεν περνάει απαρατήρητο από σένα. Εσύ το βλέπεις και μας πλαχνίζεσαι. Σε ευχαριστούμε που ανταποκρίνεσαι στον πόνο και τη θλίψη μας. Και σου ζητάμε κι εμείς να ανταποκρινόμαστε σωστά στο δικό σου έργο, την αγάπη σου και να έχουμε ελπίδα πάντοτε που θα μας κρατάει. Σε ευχαριστούμε γιατί εσύ φέρνεις ελπίδα και φως μέσα στο σκοτάδι και τα άγρια θηρία, Κύριε, εσύ τα έχεις νικήσει ήδη. Την αμαρτία και τις επιπτώσεις της αμαρτίας μας, εσύ τα τελείωσες και τα νίκησες πάνω στο σταυρό και με το θάνατό σου και την Ανάστασή σου. Σου ζητάμε λοιπόν η ελπίδα που έχουμε σε σένα να γίνει λόγος δοξολογίας και από άλλους ανθρώπους. Η φήμη σου να διαδοθεί παντού μέσα από τη μαρτυρία της ζωής μας. Τα ζητάμε όλα αυτά στο όνομα του σπλαχνικού Ιησού Χριστού μας. Αμήν.